always say is the players at the end of the day need to do the job, and they've responded very well to what both myself and my assistant Steve have done with them. Θέλω να πω ευχαριστώ και στο τέλος της ημέρας είναι οι παίκτες που βγάζουν την προπόνηση στο γήπεδο και αξίζουν τα συγχαρητήρια που εκτελούν τις εντολές του Steve και... But thank you for making me feel very well. Ευχαριστώ που με κάνατε πρόσδεκτο και... Hopefully I can get a picture of me like blue. You can get a picture of me. Να μην μιλήσει ο Ταμίας πάλι ωραία. Εγώ Ταμίας ωραία. Ειλικρινά δεν μπορώ να μιλάω πολύ κόσμο. Φραγάρομαι, συγγνώμη. Ας συνεχίσουμε να περάσουμε καλά, πιο μεγάλη πυρίτσα. Καλύτερα να κάνεις εδώ παρά έξω. Να σώσω την ομάδα. Τι να πω, η ομάδα είναι... Σούπερ, σούπερr. Ο κύριος Λόρη έχει κάνει... Σούπερ. Μιλάνε όλοι αυτό. Όλη η Ελλάδα. Όλη η Ελλάδα. Μητσό, Δημήτρη. Οι υπόλοιποι μιλάνε γιατί είναι κάποιο άλλο. Το λέμε και αυτό. Είναι αλήθεια.